Pick your code Champions League Edition. Θα διαλέξεις από 8 ομάδες τον αγαπημένο σου παίκτη από την κάθε μία. Ωραία. Φετινή σεζόν, έτσι. 25-26. All time. All time κιόλα. All time. Λοιπόν, Barcelona. Barcelona, Neymar. Manchester City. Manchester City, Grealish. Grealish. Ναι. Liverpool. Wirtz. Manchester United. Manchester United. Ronaldo. Real Madrid. Real Madrid, Mbappé. Milan. Milan, Inzaghi. Bayern Μονάχος. Müller. Και Chelsea. Chelsea, Salah. Τώρα πάμε knockout τους παίκτες που είπες Οκ. μέχρι τον τελικό. Ωραία. Neymar ή Grealish. Neymar. Wirtz ή Ronaldo. Wirtz. Θα φάω βρεσίδι γι' αυτό, αλλά δεν πειράζει. Σχόλια κάτω. Mbappé ή Inzaghi. Inzaghi. Miller ή Salah. Miller. Λοιπόν, τώρα είμαι τελικά Neymar ή Wirtz. Neymar. Miller ή Inzaghi. Miller. Και τώρα τελικός είναι ο Neymar με το Miller. Neymar ή Miller. Miller. Θα μας τρελάνει σήμερα. Δεν προτιμώ τον Neymar, παιδιά. Εντάξει, βρίστε με στα σχόλια. Κάτω στα σχόλια, αφήστε. Αφήστε, κράξτε. Είσαι προπονητής σε μια ομάδα Ωραία. που παίζει στο Champions League Ναι. και πρέπει να διαλέξει ένα σχηματισμό 4-3-3, 4-4-2 ή 4-2-3-1. 4-3-3. 4-3-3. Ναι. Με δεκάρι ή όλοι μαζί. Δεκάρι. Με δεκάρι. Ναι. Πάμε τώρα goalkeeper. Τερματοφύλακα, ποιο θα έπαιρνες? Νόιερ, Γερμανία. Neuer. Αριστερό back. Μαρσέλο. Δεξί back. Δεξί μπακ. Μαλντίνη. Center back. Ένα Ράμος. Center back 2. Βαντάιχ. Και κεντρικός μέσο. Δηλαδή οχτάρι ψάχνουμε και εξάρι. Οχτάρι θα βάζα έναν Μόντριτς. Να βάλω ένα Μόντριτς. Ναι, Μόντριτς. Λοιπόν, δεύτερο οχτάρι. Τσάβε. Δεκάρι. Δεκάρι θα βάζα τον Μούλερ. Μίλερ. Miller. Δεξί εξτρέμ. Δεξί εξτρέμ Νεϊμάρ. Αριστερό. Λαμίν Γιαμάλ. Έτσι. Center for. Ινζάγκη. Ο άντρας που γεννήθηκε offside. Λοιπόν, και ποιον κρατά στην εθνική ομάδα είναι keep him or drop him. Λοιπόν, Τσιμίκα ή Ζαφύρι. Τσιμίκας. Τσιμίκα ή Μπακασέτα. Τσιμίκα. Τσιμίκα ή Κωνσταντέλιας. Κωνσταντέλιας. Κωνσταντέλιας ή Ρέτσος. Κωνσταντέλιας. Κωνσταντέλιας ή Παυλίδης. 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 Παυλίδη Μουζακίτη. Θα πω Μουζακίτης γιατί είναι φρέσκο αίμα, οπότε Μουζακίτης ή Τζόλης. Μουζακίτης. Μουζακίτης ή Καρέτσας. Καρέτσας. Κλείσαμε. Καρέτσας. Ποια είναι η πιο τρελή αντίδραση που έχεις δει σε ένα σπορτ καφέ? Ήταν πάνε λίγα χρόνια όταν ήταν ο Παναθηναϊκός έπαιζε με την Ρέμι. Πώς τη λέγανε, Ρεν. Είχε απέναντι, είχε σηκωθεί ένας. Λίγο εντάξει. Και άρχιζε να βρίζει γιατί σε μια φάση είχε γίνει μια μαλακιά απέναντι. Δεν έδωσε κάρτα, έδωσε κάτι τέτοιο. Έπρεπε να είχε δώσει κάρτα και άρχισε να φωνάζει. Είχε σηκώσει την καρέκλα, πήγε να πέσει καρέκλα, άρχισε να τρέμει, να χώνεται το άλλο στο τραπέζι. Όλα και άρχισε να φωνάζει τώρα για αυτή. Μου φαινόταν αστείο, εντάξει. Δεν είμαι και Παναθηναϊκός, οπότε Κατάλαβα, εγώ γελούσα, κατάλαβα. ήμουν κρυφά αχαχά και τον έβλεπα τον άλλον να ορίεται, να έχει κοκκινήσει. Εμείς είμαστε το e-Stadio, τη μοναδική εφαρμογή στην Ελλάδα που είτε μέσω κινητού ή μέσω υπολογιστή μπορείς να βρεις πού παίζει η αγαπημένη σου ομάδα και σε ποιο μαγαζί. Επίσης μπορείς να κάνεις κράτηση μέσα από το κινητό ή στον υπολογιστή που είπαμε και μπορείς να δεις αν έχει ήχο το μαγαζί ή όχι. Η φάση είναι πάρα πολύ ωραία, μάγκες. Όλοι follow στο Instagram και στο TikTok και να κατεβάσουν το app για να έχεις πάντα στη διάθεσή σου το μαγαζί στο οποίο θα βλέπεις τον αγαπημένο σου αγώνα και την ομάδα σου να βάζει γκολ.